μέση. Εκφωστά. Ποιος είναι αυτός? Βούλγαρος είναι ο κύριος ο Αφάφ, ένα BG. Αυτό αισθάνομαι. Ναι, говорим грекове. Ти на кой сървър си? Мала аз не знах един сървър. Знаеш колко хубав е? Сега съм там на Earth Temple. Γιατί θα πας και εσύ? Άντε ρε, έλα. Εγώ στο δεύτερο είμαι προς το τρίτο, αλλά φοβάμαι λίγο επειδή δεν πήρα και bow ο βλάκας. Σιγά ρε, εσύ τώρα θες το Earth Sword. Τι? Εσύ τώρα θες το Earth Sword. Ναι, δεν θέλω. Εγώ το έχω. Και δεν στο δίνω, χάχα. Γαμώ τι έκανα! Είσαι χαζό, δεν υπάρχει περίπτωση. Τι χαζό!